Γεια σας, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Έχει αρχίσει αντίστροφη μέτρηση για τα Χριστούγεννα και όλοι έχουμε στολίσει. Όμως είναι ακόμη ο καιρός, έχετε ακόμη μέρες για να φτιάξετε αυτή την υπέροχη γυάλινη καμπάνα που σας δείχνω. Κάνουμε ανάποδο ντεκουπάζ με χορτοπετσέτα, 3D effet, για να γίνει αυτό το υπέροχο ανάγλυφο, αρκετή χιονόπαστα, γκλιτεράκι, τα φανταστικά μας βελανιδάκια που μόνο το καπελάκι είναι φυσικό, το υπόλοιπο έχει αφαιρεθεί και έχει μπει πυλός με χορτοπετσέτα και μετά βερνίκια από αστόν για να γυαλίζει. Στη βάση μας έχουμε βάλει αυτό το φανταστικό πολυεστερικό τάρανο που είναι σε γυρλάντα. Έχουμε βάψει με το χρώμα της λάκας, παιδιά, είναι φανταστικό, έχω ενθουσιαστεί, θα σας το δείξω σε κάτι μεγαλύτερο. Τα κουκουναράκια μας θα τα βρείτε στη Natural Collection. Τρεσούλα ελαστική που την έχω κόψει στη μέση και έχω βάλει και γύρω γύρω στη βάση μου και εδώ στην καμπάνα μου. Glitter, καλή διάθεση, λίγα υλικά και πάμε να φτιάξουμε αυτό το αριστούργημα. Θα σας δείξω την καμπάνα που έφτιαξα. Λοιπόν, να τη σηκώσω γιατί... Αυτή είναι μια γυάλινη καμπάνα που έφτιαξα. Είναι πάρα πολύ όμορφη για να μπει πάνω στο τζάκι σας, στην τραπεζαρία, στο σαλόνι. Λοιπόν, να σας πω τι έφτιαξα. Έκανα ανάποδο ντεκουπάζ, μετά είναι δίκα πετσέτα, έχω προσαρτήσει αρχικά αυτή την πετσέτα. Έκανα ανάποδο ντεκουπάζ.
Ωραία, αφού την κόλλησα. Θα κολλήσω και την υπόλοιπη, γιατί μ' αρέσει. Κάποιος έρχεται. Τι ωραίος που φαίνεται ο ταρανδάκος μου. Τι έκανα? Έβαλα αυτό το μαγικό υλικό του Silk Clay όπου ήθελα για να δημιουργήσω το ανάγλυφο. Μετά πέρασα αστάρι ή λευκό χρώμα, ό,τι θέλετε. Λοιπόν, αν περάσετε το Silk Clay δεν χρειάζεται κόλλα. Αν βάλετε πυλό χρειάζεται κόλλα. Βλέπετε τι ωραίο που φαίνεται. Και τώρα πάω να κολλήσω από πάνω την ίδια χαρτοπετσέτα. Κόλλησα τη χαρτοπετσέτα, στέγνωσα και πάω να κάνω μερικές διορθωσούλες. Δηλαδή, εδώ σμπρώχνω αφού έχει στεγνώσει το υλικό μου για να φαίνεται πιο ωραία η κορνίζα. Δηλαδή τώρα μια χαρά μπορώ να το δουλέψω και από πάνω. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Όπου μου έχει πέσει περίσσιο υλικό, το δουλεύω έτσι και γίνεται τέλειο. Λοιπόν, νομίζω ότι είναι μια πάρα πολύ εύκολη τεχνική. Θέλω να τη δοκιμάσετε και θέλω να τα δω τα έργα σας. Έχουμε κάνει ξύλα κοπής εμείς με αυτή την τεχνική στα μαθήματά μας πάρα πολλά. Με χάνετε από το διαδίκτυο, αλλά τα μαθήματά μας εδώ, τα διαζώσεις, είναι πολλά και γίνεται ένας πανικός. Ωραία, νομίζω είναι εντάξει.